Οικογένεια τα Χριστούγεννα και είναι μαζί μας για να δούμε τις λεπτομέρειες για όσους ενδιαφέρονται να συμβάλλουν σε αυτή την προσπάθεια. Ο πρόεδρος του Παγκύπριου Συμβουλίου Εθελοντισμού, Ηλίας Δημητρίου. Κύριε Δημητρίου, καλό μεσημέρι, καλώς ορίσατε. Ευχαριστώ, καλό μεσημέρι. Λοιπόν, και φέτος η εκστρατεία υιοθετήσετε μια οικογένεια τα Χριστούγεννα. Πόσες χρονιές τώρα είναι αυτή η εκστρατεία? Δυστυχώς είμαστε στη 10η χρονιά και λέω δυστυχώς γιατί ακριβώς τέτοιες εκστρατείες δείχνουν ότι ακόμα έχουμε προβλήματα στην οικονομία και υπάρχουν οικογένειες, υπάρχουν κόσμος ο οποίος δεν έχει τα βασικά, όχι μόνο στην καθημερινότητά του, αλλά ούτε και τις μέρες των γιορτών που είναι μέρες χαράς και έτσι για τους περισσότερους από εμάς μέρες διασκέδασης. Αυξάνονται οι ανάγκες, δηλαδή επειδή ξεκίνησε και με την οικονομική κρίση, αλλά μετά έρχονται και άλλοι παράγοντες που δημιουργούν προβλήματα. Ήταν και ο πόλεμος στην Ουκρανία, είναι τώρα και ο πόλεμος στο Ισραήλ. Αυξάνονται οι ανάγκες. Δυστυχώς υπάρχουν διάφορα γεγονότα τα οποία το 2013 όταν αρχίσαμε ήταν η οικονομική κρίση. Και αναμέναμε ότι με 1-2 χρονιές και όλα θα πήγαιναν καλά. Δυστυχώς μετά έχουμε το Ουκρανικό, έχουμε το θέμα στο Ισραήλ, αλλά και η ακρίβεια η οποία συνεχώς ανεβαίνει. Αντιλαμβάνεστε ότι οι οικογένειες περισσότερες υπάρχουν αυτή τη στιγμή να ζητούν βοήθεια παρά προηγουμένως. Και εδώ υπάρχει μια ατυχία στην προσπάθεια να εξυπηρετήσει σε ευπαθείς οικογένειες. Γιατί ακριβώς και οι οικογένειες εκείνες οι οποίες ήταν μεσαίας κατάστασης, ήταν πλούσιοι, πλέον έχει γίνει μια συρρίκνωση στα οικονομικά τους και αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχει ένας περιορισμός. Όπως και στις εταιρείες, οι οποίες είναι χορηγοί μας και είναι εδώ που στηριζόμαστε βασικά να βοηθούμε αυτές τις οικογένειες. Εκεί που έδιναν π.χ. 10, τώρα δίνουν 6, δίνουν 5, γιατί ακριβώς δεν έχουν και αυτοί τα κέρδη τα οποία είχαν προηγουμένως. Όμως αυτό δεν είναι ένα μήνυμα αναπαισιοδοξίας από την πλευρά του Παγκύπριου Συντονιστικού Συμβουλίου Εθελοντισμού. Απέναντίας είναι μια διαπίστωση. Εμείς λέμε ξανά ότι όσες οικογένειες αποταθούν κοντά μας στο 22 5 14 7 86 και στα σώματα εθελοντών που έχουμε σε όλη την Κύπρο θα εξυπηρετηθούν. Γιατί πάντα βρίσκεται η λύση από εταιρείες, από συνανθρώπους μας οι οποίοι συνεισφέρουν. Ίσως να έχουν περιορίσει τις εισφορές τους, αλλά ας αυξηθούν αυτοί που δίνουν αυτά τα λίγα και ενδεχομένως να καλύψουμε με κάποιο τρόπο και τις ανάγκες. Πού εντοπίζονται περισσότερο οι ανάγκες, τι είναι αυτό που πιστεύετε ότι χρειάζονται αυτή τη στιγμή, τι θα συστήνατε στους πολίτες να δώσουμε? Αυτή τη στιγμή μια συνταγή που έχει αφήσει έναν καλό το COVID για μας ήταν τα δωροκουπόνια τα οποία μας έδιναν οι εταιρείες και οι συνάνθρωποι μας, οι συμπολίτες μας, όπου ήταν δική τους επιλογής από υπεραγορές. Το αντίτυπο του κουπονιού σχετικό, άλλος 5, άλλος 10, άλλος 50, δεν έχει σημασία. Και αυτό βοηθούσε γιατί δεν υπήρχε αυτό το θέμα τι να δώσουμε και τι χρειάζονται. Τους δίνουμε το δωροκουπόνι ανάλογα με την οικογένεια που ζητά, τα παιδιά που έχουν και πηγαίνουν στις υπεραγορές εκείνες που πάρουν ό,τι θέλουν ή ό,τι χρειάζονται. Πάρουν ό,τι θέλουν για να νιώσουν και αυτή τη χαρά. Ναι. Γιατί φανταστείτε ένα παιδάκι τώρα να έρχεται στα γραφεία μας, στα σώματα εθελοντών εκεί και να του δίνεις πάρε πισκότα, πάρε ξέρω εγώ αυτό και το άλλο. Άλλη χαρά είναι να πάει στο σούπερ μάρκετ με τους γονείς του, να πάρει ό,τι θέλει και αυτόν του δίνει μια άλλη διάθεση, ανεβάζει τη ψυχολογία αυτών των ανθρώπων. Άρα εμείς εκείνο το οποίο λέμε για ακόμη μια φορά είναι ότι όσοι θέλουν να συνεισφέρουν είναι με δωροκουπόνια τα οποία θέλω να το τονίσω εδώ ότι είναι δικής τους επιλογής οι υπεραγορές ανά το Παγκύπριο. Μα και καταστήματα ενδεχομένως. Ναι, και παράλληλα έχουμε και τα καταστήματα τα οποία είναι για τα παιχνίδια ή για ρουχισμό. Άρα αυτό το πράγμα είναι μια καλή πρακτική και να γνωρίζουν οι συμπολίτες μας ότι υπάρχει για το κάθε τι διαφάνεια και το κάθε ευρώ που δίνεται πηγαίνει στις σωστές οικογένειες. Παράλληλα να πούμε ότι σαν ομπρέλα του εθελοντικού κινήματος στο Παγκύπριο Συντονιστικό Συμβούλιο Εθελοντισμού, όπου έχουμε πέραν των 480 μελών ΜΚΟ Παγκύπρια μέλη μας, εδώ βοηθούμε και δικές μας οργανώσεις, οι οποίες έρχονται κοντά μας και λέει έχω ανάγκη να βοηθήσω 50 οικογένειες, 100 οικογένειες και τους δίνουμε ανάλογα ή δωροκουπόνια ή τρόφιμα ή παιχνίδια ή ρουχισμό για να δώσουν και αυτές τις οικογένειες οι οποίες πηγαίνουν κοντά τους. Έρχονται πολλές οικογένειες και ζητούν βοήθεια, είναι μεγάλος ο αριθμός? Κοιτάξτε, από τις στατιστικές που κρατάμε
Τώρα άρχισε η εκστρατεία 7 του Νιόβρη, τελειώνει περίπου 15 του Δεκέμβρη και σήμερα έχουμε 20 του Νιόβρη και έχουμε σχεδόν το 80% της προηγούμενης χρονιάς. Για να αντιληφθείτε τι σημαίνει αυτό, σημαίνει 1.600 οικογένειες ήδη έχουν αποταθεί και ακόμα 20 του Νιόβρη. Έχουμε ακόμα περίπου 25 μέρες. Άρα φαίνεται ότι έχουμε μια αυξητική τάση. Ναι. Και οι ανάγκες αυτών των οικογενειών είναι για το γιορτινό τραπέζι, είναι είδη ρουχισμού, είναι παιχνίδια για τα παιδιά τους? Ως επιτοπλίστων είναι τρόφιμα για τα Χριστούγεννα, αλλά παράλληλα έχει που δίνουν δωροκουπόνια για ρουχισμό που είχαμε τρέξει μια εκστρατεία σχολικά το καλοκαίρι και είχαμε φιλοξενηθεί στο ΡΙΚ και σας ευχαριστώ και εσάς και το σταθμό σας για αυτή την προβολή και την ευαισθητοποίηση βασικά που προσπαθούμε όλοι να δώσουμε στον κόσμο. Και την ενημέρωση για να γνωρίζουν ότι είναι βασικό αυτό, τρέχει αυτή η εκστρατεία και όταν θα πάμε τώρα στο σούπερ μάρκετ να ψωνίσουμε, ας πάρουμε και ένα... Ας πάρει ένα δωροκουπόνι 5 ευρώ, τι έγινε, ας πούμε. Ναι. Δεν έγινε τίποτε. Δικαίω. Γι' αυτό λέω. Επομένως, θεωρούμε για ακόμη μια φορά ότι θα μπορέσουμε να ανταποκριθούμε στις ανάγκες των συμπολιτών μας και να τους ξαναπώ, το τηλέφωνο είναι το 22-514-786, είναι ο παγκύπρος μας αριθμός, όπου σε ποια επαρχία είναι μπορούν να αποταθούν και θα μπορέσουν να εξυπηρετηθούν από τα σώματα εθελοντών. Άρα να πάρουν τηλέφωνο? Ναι, για να ζητήσουν. Ναι. Σε ποια πόλη που μπορούν να αποταθούν. Ναι. Και μέχρι πότε είναι αυτή η εκστρατεία? Έχουμε ορίσει μέχρι 15 Δεκέμβρη, αλλά χωρίς να λέω ότι σταματάμε, γιατί βλέπουμε ότι δίνουμε παράταση. Στόχος είναι τουλάχιστον μέχρι 20 του Δεκέμβρη για να μπορέσουν να τακτοποιηθούν αυτές οι οικογένειες για τα Χριστούγεννα και την Πρωτοχρονιά. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Δημητρίου. Εγώ ευχαριστώ για ακόμη μια φορά για αυτή την προσέγγιση που έχετε σαν σταθμός. Και ας μην ξεχνάμε ότι όταν ενώνουμε δυνάμεις και κάνουμε πράγματα με αγάπη, προσφέρουμε χαμόγελο, γεμίζει και η δική μας ψυχή. Και μαζί μπορούμε.